Το πρωί της τέταρτης μέρας όλης της εκδρομής και της τελευταίας μέρας του σεναρίου μας δόθηκε κάποιος χρόνος για να μαζέψουμε τα πράγματά μας και να είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε μετά στο τέλος. Στα σκότες. Δώσαμε σημείο συνάντησης κάπου 800 μέτρα μακριά από το χωριό και περιμέναμε τη διοργάνωση να μας πει τι θα γίνει. Ένα χωριό. Το χωριό των αντιπάλων. Εδώ. Συγχρόνως θα μπουν και αντίπαλοι. Συγχρόνως θα μπουν και αντίπαλοι. Διεκδικούμε ένα QR στην πλατεία του χωριού. Ένα QR στην πλατεία του χωριού από κάποιον που έχει ένα κινητό, ένα QR. Αυτό διεκδικούμε από όσο ξέρω μέχρι τώρα. Άρα, γεμίζει το χωριό, πιέζεται, σας καλύπτει το πλατούν 2 από τη βόρεια πλευρά. Προσπαθεί να κόψει αυτούς που μπαίνουν τελευταίοι, αλλά και να δώσει καλύψεις από ψηλά, που έχει κάπως ασυνάδει με την EMR, και από την νότια μεριά, σε δεύτερο χρόνο, θα προσπαθήσει να μπει το πλατούν 4. Η διοργάνωση στο τέλος ήρθε, μας είπε ότι μέσα στο χωριό είναι μια επαφή και όποια ομάδα πάει, βρει την επαφή και χτυπήσει με μια εφαρμογή το QR που θα έχει στο χέρι της, αυτή θα νικήσει και το τελευταίο σενάριο στο παιχνίδι. Όχι το παιχνίδι ολόκληρο, αλλά το τελευταίο σενάριο στο παιχνίδι. 4-30-175. Μπορούμε να βάζουμε κόσμο στις παράτες. Πισίνες. Έλα, παίρνα. Επαφή μπροστά, βλέπω ένα στέλνει κεφαλάκι στο κτίριο πάλι. Καθόλου, καλό. Γιατί πάμε από εκεί? Θα πάρουμε κανένα blind spot. Εδώ. Έχεις. Προδείξεις, μπορείς να ανέβεις από τον δρόμο, Στο, πάρτε ανάσες. Λοιπόν, έχουμε επαφή αριστερά και κάτω έχουμε και κάτι πολίτες. Εμείς κατεβαίνουμε κάτω. Τελευταίος. Θα πάμε ουρά. Τελευταίος. Και καλύπτω εγώ. Προστάτης είμαι εγώ. Εντάξει. Η βόρεια πλευρά, στη βόρεια πλευρά κρατάμε εμείς τη δυτική. Ανοιγμός. Έρχονται από κάτω, απλά δική μας. Έρχονται από κάτω, δική μας. Οριστεί, από κάτω είναι δική μας. Όχι, από κάτω είναι δική μας. Ναι, βλέπω που γίνουν χωριάτες από εδώ, γι' αυτό... Πάρα, σώπου, όπου βρεις. Κοίτα λίγο τα δεξιά μου. Έλα, βλέπω, πάμε. Πάμε, βλέπω, Θα πάμε. σε καλύψω. Μπροστά. Εκεί, πάνω από το κτίριο. Φύγε. Ωραία, στρέψτε θέση μου. Πάμε λίγο. Ακούω. Ό,τι βλέπω, ψάχνω. Ωραία, πρόσεχε. Όλα καλιά, ρε παιδιά μου. Διοργάνωση. Θέλω να πάρουμε αυτά τα σκαλιά. Πάμε. Δική μας. Ναι, δική μας. Κατεβείτε, μπείτε στο πέφο. Θες κάλυψη. Σ' αγαπώ. Πίσω, φύγαμε. Εκείνη τη στιγμή ουσιαστικά παίξαμε ένα ρολόι με τους αντιπάλους. Δηλαδή, όπως εμείς μπήκαμε από βόρεια και κατεβήκαμε νότια, παίρνοντας όλη τη δυτική πλευρά και προσπαθήσαμε να πιέσουμε προς τα πάνω, αυτοί κάνουν το ακριβώς αντίθετο. Αυτοί μπήκαν από ανατολικά και πιέσανε βόρεια και κάναμε ένα ρολόι. Πώς θα την είναι? Περιμένετε να έρθει ο... Θα το εκτιμούσα αν παίρνατε Τον έσω του Σίμω. Τι να σου Πολίτη. Τι? Τι έχει πάει άλλος?
Έλα. Ορίστε. Εσύ είχες πεθάνει, εσένα κάναν μέχρι τώρα. Αν έχεις εδώ πάνω. Πάντα θα γίνει. Παίζουν όλοι. Όχι, τα DMR εδώ πέρα και τα... Α, θες να κοιτάς. Να πάω εδώ και έρχομαι. Ορίστε μαζί σου. Θέλω ρε γαμό το μήνυμα να παράει. Δεν φτάνει ρε, δεν φτάνει. Τότε να πάμε πιο κοντά. Να πάμε πιο κοντά. Θέλω να πάμε πιο κοντά. Κάτσε να πάω εδώ πέρα. Έχοντας χάσει αυτό το σημείο τα 2 τρίτα της παραταξής μας, με αυτόνομες πρωτοβουλίες κάθε ομαδάρχη που εντάξει υπήρχε ένα γενικό σχέδιο εκείνη τη στιγμή, συμφωνήσαμε να ορμήσουμε προς το κέντρο του ξενοδοχείου, να καθαρίσουμε τελείως τους χωρικούς, να τους αναγκάσουμε να είναι μέσα στο αρχηγείο τους. Έλα ματού. Έλα κομματό, πιάσα το λάθος, πάμε. Πάμε, έλα. Yes. Πάμε. Κάνουμε χρόνο, πάμε. Μαζί μου, έλα μαζί μου. Πάμε. Και το QR μαζί. Πού είναι? Ζητάς τον αριθμό, δεν είναι. Πάμε, ναι, πάρ' τον. Πάμε. Κοίτα από εκεί. Νομίζω η ομάδα που τα κατάφερε στο τέλος με την κάλυψή μας να πιάσει την επαφή ήταν η Revolution. Μπράβο τους. Βιώσαμε. Πού είναι ο Μίτσελ? Και τέλος έληξε το παιχνίδι. Έλα μαλακός, το πήρε. Πώς το πήρε? Το Μπαραντών. Δεν ξέρω. Δική μας τον πήραν τον Μπαραντών. Τώρα ήταν η ώρα για χαιρετούρες, αγκαλιές και στο φινάλε που ανακοινώθηκαν τα στοιχεία με τους πόντους, μπορεί να κερδίσαμε βέβαια αυτή τη μάχη την τελευταία, αλλά χάσαμε τον πόλεμο στους πόντους. Το Illegal 2 είναι το δεύτερο πανελλαδικό σενάριο που παίρνω μέρος. Η εμπειρία μου ήταν πάρα πολύ καλή και αυτό οφείλεται βέβαια και στη διοργάνωση και στην ηγεσία που την αποκυρίωση διοργάνωση ήταν πάντα παρούσα, πάντα υπήρχε πολύ καλή επικοινωνία, τηρούσε τη ζυγαριά της δύναμης, δηλαδή δεν άφηνε κάποιους να προωθηθούν πάρα πολύ, βοηθούσε την κατάσταση όπου χρειαζόταν. Και σίγουρα είναι μια εμπειρία που θα ήθελα να την επαναλάβω. Τώρα όσον αφορά το Airsoft, και γιατί το κανάλι επειδή έχει στοιχεία πιο πολύ φυσικά, είναι δηλαδή το μόνο παιχνιώδες ίχνος που έχω στο κανάλι. Το Airsoft είναι ένα χόμπι το οποίο μπορεί άνετα να γίνει σπορ, άμα το θέλει ο ασκούμενος ή ο αθλητής. Εγώ π.χ. όταν πηγαίνω την Κυριακή σε ένα απλό παιχνίδι ή σε ένα σενάριο όπως αυτό που σας δείχνω στο βίντεο, πέρα από τον οπλισμό που είναι το όπλο, το πιστόλι που είναι οι ρέπλικες, όλα τα άλλα είναι υλικά τα οποία άνετα θα έπαιρνα και σε μια τακτική άσκηση με αληθινά πειρά. Από το κράνος μου, το αντιβαλιστικό, μέχρι τις πλάκες, μέχρι το τι φοράει μέσα ο φορέας, μέχρι το τι υλικά θα πάρω μαζί, είτε για τη διαβίωση, είτε για τη διατήρηση τη δικιά μου μέσα στο πεδίο κατά τη διάρκεια του τακτικού γεγονότος. Οπότε, άμα φτιάξει τα πράγματα σου όπως πρέπει, η απλή σου ανασχόληση θα γίνει σπορ κι αυτή. Καταρχάς, θα γίνεις πιο δυνατός. Γιατί άλλο να παίρνεις το foam plate και το άδειο σακίδιο και το ψεύτικο IFAC και να τα πηγαίνεις μία βόλτα και να γυρνάς με 4 κιλά στην πλάτη σου, και άλλο να γυρνάς με 15. Άλλες κινήσεις θα κάνεις το ένα και αλλιώς θα μάθουν τα πόδια σου και η πλάτη σου και οι ώμοι σου να τα απεξέρχονται σε αυτό το φορτίο. Δεύτερον, θα ανέβεις ψυχολογικά, γιατί θα βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι έρχονται με το βρακί τους και εσύ που έχεις πολύ παραπάνω πράγματα, άμα τους νικάς ή άμα τους ακολουθείς ή άμα τους πλευροκοπείς και βγαίνει μια κίνησή σου, θα νιώθεις πολύ όμορφα μέσα σου που εσύ τα καταφέρεις με τόσο δύσκολες συνθήκες. Τέλος, φυσικά θα ανέβεις πνευματικά, γιατί για να τα κάνεις όλα αυτά θα πρέπει να μάθεις, θα πρέπει να ρωτήσεις, θα πρέπει να διαβάσεις, θα πρέπει να ασχοληθείς με αυτό το πράγμα, να κάψεις, να ράψεις και να κόψεις για να έρθει κάτι στα μέτρα σου.
Δεν θα φοράς κάτι επειδή το είδες σε μια ταινία, θα φοράς κάτι επειδή έχεις καταλάβει τις δυνατότητές σου και θες να τις μεγαλώσεις και έχεις καταλάβει και τι σου ζητάει η αποστολή σου. Οπότε έχουμε τις τρεις δυνάμεις του σπορ. Έχουμε σωματική ανάπτυξη, ψυχική και πνευματική. Αυτό είναι λοιπόν το βιντεάκι μου για το Illegal 2 στην Κρήτη και κάποιες σκέψεις ας πούμε για το Airsoft. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like γιατί ο αλγόριθμος του YouTube δεν είναι φίλος μου. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι. Γράψτε στα σχόλια αν έχετε κάποια παρατήρηση, αν κάτι σας άρεσε, αν θέλετε ίσως να δείτε κάτι διαφορετικό πάνω σε αυτό το τομέα. Και αν ποτέ μπλεχτείτε σε ένα παιχνίδι αεροσφαίρησης, να το λέτε όταν σας τυπάνε. Call your hits. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα προωθήσετε τις καλές προθέσεις του καναλιού μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, Pavsel out. Δημήτρη, τι ώρα πιέζεις δουλειά του? 5-6 πρέπει να είμαι στο πόλεμο. Όλα καλά.